Γεια σας παιδιά, ευχαριστώ όλους για τα like σας, τα share σας, τα subscribe σας, τα πολύ όμορφα σχόλιά σας, τα εκτιμώ όλα από καρδιάς. Πάμε να δούμε μαζί το για σένα, η ενέργεια και ο χρόνος συνέρευσαν. Το βίντεο είναι άχρονο και μπορείτε να το δείτε όποτε το πετύχετε. Το Άγιο Πνεύμα μου έφερε στην προσοχή μου κάτι όσο αφορά τη μηγορία που κάποιος πρόκειται να λάβει, μια επίλυση. Επίσης, μου έδωσε την αναλογία από τα δικαστήρια. Από δικαστήριο, όποτε τραυματίζεσαι έτσι, όποτε ζημιώνεσαι ή πέρασες μέσα από κάποιο είδους πόνο και βάσανο και ανταμείβεσαι με ό,τι έχασες, επίσης αποζημιώνεσαι για τον αριθμό του χρόνου ο οποίος πήγε χαράμι σε μια κατάσταση ή για το μέγεθος του χρόνου για το βάσανό σου όσο αφορά το τι σε τραυμάτισε ή τι σε τραυμάτισε, τι σε έβλαψε. Έτσι το φυσικό δικαστήριο καλεί αυτό, το αποκαλεί αυτό αποζημίωση για πόνο και βάσανο ή αποζημίωση για τις καταστροφές. Αυτό που ο Κύριος πρόκειται να κάνει για κάποιον αυτή την εποχή, πρόκειται το μυαλό σου θα εκραγεί. Δεν θα ξέρεις πώς αυτό όλο συνέβησε, πώς αυτό το θαύμα συνέβησε. Απλά θα εμφανιστεί. Μην αναρωτηθείς πώς αυτό συμβαίνει, μην προσπαθήσεις να είσαι ο ερευνητής gadget και προσπαθείς να βρεις τι γίνεται. Αυτό είναι του Θεού ο τρόπος. Αυτό είναι ο τρόπος του Θεού που σε ανταμείβει για όλο τον πόνο και το βάσανο το οποίο πέρασες. Ο Κύριος λέει ότι όχι μόνο σε αποκαθιστά, αλλά σου δίνει πίσω περισσότερα για το βάσανο, για το χρόνο ο οποίος χάθηκε. Και στη Γραφή λέει ότι ο Θεός ευλόγησε κάποιον και του έδωσε πρόσθετο χρόνο στη ζωή του. Αν ο Θεός μπορεί να δώσει κάποιον πρόσθετο χρόνο στη ζωή του, καλύτερα πίστεψε ότι ο Θεός μπορεί να δώσει και σένα πρόσθετο χρόνο για όλο το βάσανο το οποίο πέρασες. Έτσι αυτό είναι μια επιβεβαίωση για κάποιον που ίσως περίμενε μια τιμιγορία από το δικαστήριο και περίμενες να λάβεις συγκεκριμένο αριθμό χρημάτων και μετά ακούς από τα δικαστήρια ότι πρόκειται να πάρεις περισσότερα πίσω από ό,τι εσύ ζήτησες. Είτε υπήρχε ή ίσως ήταν μια διαθήκη στην οικογένειά σου η οποία τοποθετήθηκε έξω από σένα και εσύ δεν περίμενες αυτό να είναι και έλαβες αυτή τη διαθήκη και αλλάζει τη ζωή σου. Ή μπορεί να είναι ότι ο Θεός ευλογεί με μια δουλειά που έχεις ήδη και αυτή η δουλειά την έτρεχες για αρκετό καιρό και τώρα και ο Θεός επέτρεψε να υπάρξει ένα θαύμα μέσα σε μια νύχτα. Έτσι, οι προβολές πάνε στα ύψη, απογειώνονται, οι πωλήσεις πηγαίνουν στην κορυφή, έτσι. Τώρα βλέπεις τον περισσότερο αριθμό του κέρδους που ποτέ είχες δει με τη δουλειά σου. Είτε απλά μια μέρα ανοίγεις το τραπεζικό σου λογαριασμό και υπάρχει μια κατάθεση η οποία έχει γίνει συγκεκριμένα για σένα και αυτό δεν είναι από ατύχημα, έτσι, η κατάθεση. Ζήτησες, ρωτάς την τράπεζα γύρω από αυτή την κατάθεση και λένε ότι κάποιος ήρθε και κατέθεσε αυτά τα χρήματα συγκεκριμένα για σένα. Έτσι, οτιδήποτε η περίπτωση είναι, ο Θεός πρόκειται
θα σε εκπλήξει, το μυαλό σου θα εκραγεί. Όχι μόνο αποκαθιστά ό,τι έχασες, αλλά υπάρχουν πρόσθετη αποζημίωση για τον πόνο, για το χρόνο, για το βάσανο και όλο το χρόνο τον οποίο χάθηκε μέσα σε αυτό το πνευματικό πόλεμο, μέσα σε αυτή την αναταραχή. Σας λέω, παιδιά, τα νούμερα είναι πολύ ψηλά. Ο Θεός πρόκειται να σε εκπλήξει, το μυαλό σου θα εκραγεί με αυτό εδώ. Τώρα, συγκεκριμένη οδηγία που ο Θεός θέλει να δώσει σε αυτό το άτομο είναι: όταν αυτή η πρόσθετη αποζημίωση έρθει, μην αφήσεις να είναι γνωστό σε πολλούς ανθρώπους, ειδικά γιατί θα χρειαστεί χρόνο για σένα μετακινηθείς από την τοποθεσία την οποία είσαι, εντάξει, γιατί το να ζεις σε μια περιοχή η οποία δεν είναι τόσο ασφαλή και αυτή η αποζημίωση να έρθει, μην βγεις εκεί έξω και αρχίσεις να ξοδεύεις ρυψοκίνδυνα και να αφήσεις να γίνει γνωστό ότι μόλις πληρώθηκες μια μεγάλη αποζημίωση ή την ετυμηγορία. Οι άνθρωποι θα γνωρίζουν, σας λέω. Τα παιδιά του Θεού έχουν ανθρώπους που κοιτάνε τις τσέπες τους βλέπουν όλη την ώρα. Πάντα κοιτάνε το Instagram σου ή το Facebook σου ή το YouTube σου, πάντα πηγαίνουν σε άλλα οικογενειακά μέλη και βρίσκουν πώς εσύ έχεις αυτά τα χρήματα για να κάνεις τα μαλλιά σου ή πώς βρήκες αυτά τα χρήματα να πάρεις αυτό το διαμέρισμα ή πώς βρήκες αυτά τα χρήματα να πάρεις αυτό το αυτοκίνητο. Σας λέω, παιδιά του Θεού, πάντα έχετε κάποια κατασκοπευτικά πνεύματα τα οποία κρατάνε τα μάτια τους πάνω σου και πλειοψηφία από αυτούς κοιτάνε τις τσέπες σας. Έτσι ο Θεός θέλει να έχεις διάκριση, συγκεκριμένη οδηγία. Έτσι ο Κύριος θέλει να έχεις διάκριση, γιατί η περιοχή η οποία είσαι δεν είναι μια καλή περιοχή. Εντάξει, η αποζημίωση που πρόκειται να πάρεις, ο Θεός λέει ότι πρόκειται να είσαι ικανός να μετακομίσεις και όταν εκεί που θα πας πρόκειται να είναι άνετα. Όμως, ενώ θα γίνεται αυτό, θα χρειαστεί κάποιο χρόνο να μετακομίσεις, γιατί εξαιτίας από τα χαρτιά, ίσως χρειάζεται να κάνεις την κάρτα σου, ίσως χρειαστεί κάποιους μήνες. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα τα οποία χρειάζεται να ευθυγραμμιστούν και να μπουν στη θέση τους πριν εσύ μετακομίσεις. Κάποιες φορές δεν μπορούμε να σηκωθούμε και να φύγουμε ακόμα και αν έχουμε τα κεφάλαια και τα χρήματα, γιατί ο Θεός χρειάζεται να είναι αυτός ο οποίος θα σου πει τι να κάνεις. Δεν μπορεί να πάρουμε αποφάσεις έξω από του Θεού το θέλημα. Κάποιες φορές δεν είναι γύρω από το εισόδημα. Ίσως έχεις το εισόδημα, ίσως έχεις έτσι τη πιστωτική, είσαι πρόθυμος να πας, αλλά χρειάζεται να περιμένεις το Θεό για να εγκρίνει την τοποθεσία, για να σου πει πού να πας. Έτσι θα υπάρξει κάπως ένα κενό πριν είσαι ικανός να ολοκληρωτικά να μετακομίσεις. Όμως, μέσα σε αυτή την περίοδο που θα υπάρχει αυτό το κενό, μην αφήσεις να είναι προφανής ότι μόλις έλαβες την αποζημίωση ή την ετυμηγορία, ο Θεός ίσως πει «ΟΚ, τώρα μπορείς να αγοράσεις ένα σπίτι». Αλλά με το να αγοράσεις το σπίτι χρειάζεται χρόνο. Έτσι ο ένας άλλος ίσως πει ίσως χρειαστεί 3 μήνες για τα πάντα να κλείσουνε, αν σου πει ο άνθρωπος, ο πολιτής. Σωστά. Και για 3 μήνες εσύ χρειάζεται πάλι να μείνεις σε αυτό το περιβάλλον. Αλλά στο μυαλό σου γνωρίζεις ότι έχεις τεράστια χρήματα, έτσι, τεράστια τιμωρία, τεράστια αποζημίωση στο λογαριασμό σου. Στο μυαλό σου
Αυτός είναι ο μεγαλύτερος αριθμός χρημάτων που ποτέ έχεις δει στη ζωή σου, που ποτέ έχουν αγγίξει τα χέρια σου. Στο μυαλό σου λες πω χρειάζομαι αυτό, χρειάζομαι το άλλο, χρειάζομαι να κάνω νέα ντουλάπα, χρειάζομαι να πάρω νέο αυτοκίνητο για 2 χρόνια, χρειάζομαι αυτό, χρειάζομαι εκείνο για 2 χρόνια. Ποιο είναι το πιο έξυπνο πράγμα να κάνεις? Το πιο έξυπνο πράγμα να κάνεις είναι να παραμείνεις low profile, έτσι, χαμηλούς ρυθμούς, μέχρι εσύ βασικά να μετακομίσεις. Όταν μετακομίσεις μπορείς να αγοράσεις, να αναβαθμίσεις τη ζωή σου. Ενώ μέχρι να γίνει αυτό, θυμηθείτε, οι προφήτες δεν τιμήθηκαν στη δική τους πόλη. Έτσι, ακόμα και αν δεν είσαι προφήτης, αλλά είσαι χρησμένος, αυτό δεν σημαίνει ότι οι άνθρωποι πρόκειται να τιμήσουν και να αποδεχτούν το γεγονός ότι η ζωή σου έχει αλλάξει. Οι άνθρωποι πάλι δεν θα αποδεχτούν τις ευλογίες που ο Θεός μόλις εκχύσε πάνω σου. Ο Κύριος λέει, μετά αφού λάβεις αυτή την οικονομική αποζημίωση, μην το αφήσεις να γίνει προφανής, γιατί πρόκειται να υπάρξει, θα μετακομίσεις μόλις το λάβεις, αλλά θα χρειαστεί λίγο χρόνο. Έτσι, θα υπάρξει ένα κενό και ανάμεσα σε αυτό το κενό πήγαινε χαλαρά, ήσυχα, εντάξει. Ο Θεός πρόκειται να σε εκπλήξει, το μυαλό σου πρόκειται να εκραγεί, για όποιον είναι αυτό το μήνυμα. Ω Θεέ μου, πρόκειται να κλάψεις, να ρίξεις δάκρυα χαράς. Πρόκειται να κάτσεις κάτω. Μόλις λάβεις αυτή την επιβεβαίωση, απλά χαλάρωσε και θα χρειαστεί να κάτσεις κάτω, γιατί όταν θα δεις τα νούμερα, πρόκειται να είσαι τόσο σοκαρισμένος. Απλά μείνε ακίνητος, μείνε κάτω, κάτσε κάτω, μην οδηγήσεις τίποτα, απλά κάτσε κάτω και απλά χαλάρωσε και απόλαυσε αυτή τη στιγμή και δώσε το Θεό τη δόξα, έτσι. Μην τσιρίξεις, μην τηλεφωνήσεις κανέναν, μην πηδήξεις πάνω κάτω, μην τσιρίξεις, μην φωνάξεις τίποτα. Χαλάρωσε. Το περισσότερο χαλαρός που είσαι, το περισσότερο ταπεινός θα παραμείνεις. Υπάρχουν άφθονες πολλές φορές που άνθρωποι όπως ο εαυτός μου και είμαι σίγουρη και κάποιοι άλλοι, όταν λαμβάνουν μια ευλογία από το Θεό που δεν περιμέναμε και η αδρεναλίνη μας τρέχει, δεν ξέρουμε πώς να δράσουμε, δεν ξέρουμε πώς να περπατήσουμε αριστερά, να περπατήσουμε δεξιά, ευθεία, να περπατήσουμε πίσω, δεν ξέρουμε. Και κάποιοι από εμάς τρέχουμε τριγύρω και σαν τον Bugs Bunny και πηδάμε πάνω κάτω και τσιρίζουμε και παίζουμε με τα μαξιλάρια μας, γιατί δεν το μπορούμε να το πιστέψουμε αυτό. Και αυτό συνήθως είναι η πρώτη φορά που λαμβάνεις κάτι το οποίο ποτέ δεν είχες πριν. Αλλά μετά από λίγο, όταν ο Θεός συνεχίσει να σε ευλογεί και συνηθίζεις αυτό, αρχίζεις να μαθαίνεις πώς να δείχνεις ευγνωμοσύνη και να δίνεις στο Θεό τη δόξα χωρίς πανικό, χωρίς την αδρεναλίνη να σε καταβάλει και τώρα να σου προκαλεί να κάνεις πράγματα τα οποία μπορεί να σε οδηγήσουν και σε μπελά. Δηλαδή να τηλεφωνήσεις ανθρώπους στο τηλέφωνο και να πεις στους ανθρώπους, γιατί είσαι τόσο ενθουσιασμένος και θέλεις να το πεις σε κάποιον. Χαλάρωσε. Όταν το λάβεις, σας λέω παιδιά, απλά καθίστε. Κάτσε κάτω για 10-15 λεπτά και απλά κάθισε στο δωμάτιο και απλά κοίτα. Απλά ανέπνευσε και χαλάρωσε και ευχαρίστησε το Θεό.
Ανέπνευσε μέσα, έσπνευσε μέσα, έκπνευσε έξω. Εντάξει, ο Θεός πρόκειται να σε εκπλήξει, το μυαλό σου θα εκραγεί. Τα νούμερα είναι τόσο ψηλά. Σας αγαπώ πολύ, παιδιά, σας φιλώ.